Είμαι στο Πυθαγόριο της Σάμου, πάνω στη μαρίνα. 2 φρουτάκια με δροσίζουν και απολαμβάνω τον ήλιο. Τι παράξενο πράγμα, σε ένα τόσο δανεισάκι να έχει μαζευτεί τόση σοφία και τόσος πολιτισμός. Θυμήθηκα τα σχολικά μου. Πυθαγόριο θεώρημα. Ready? Okay. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his child that won't get you into his arms. So if you're looking to find love, if you can share, all you gotta do is hold him and kiss him and love him and show him that you care. Μια ωραία βόλτα ξεκίνησα από τη μαρίνα της Σάμου με σκάφος. Μπροστά από το Πυθαγόριο πέρασα. Έχω πίσω μου τον πύργο του Κυριολογοθέτη, ό,τι έχει μείνει από τα χρόνια της ηγεμονίας. Το Πυθαγόριο μην νομίζετε ότι το λέγανε πάντα έτσι. Στα αρχαία χρόνια εδώ ήταν η αρχαία Σάμος. Ξεκινούσε από το λιμάνι και έφτανε πέρα μέχρι το Ηραίο. Μετά φτιάξανε εδώ οι Δυτικοί ένα τελωνείο. Στη γλώσσα τους το λέγανε Ντογκάνα. Ντογκάνα το λέγανε από εδώ, Ντογκάνα το λέγανε από εκεί. Ήρθανε οι ντόπιοι, το παραφράσανε και το είπανε τηγάνι. Στις μέρες μας, προς τιμή του φιλοσόφου και μαθηματικού Πυθαγόρα, το είπαν Πυθαγόριο. Το Πυθαγόριο είναι ένα σούπερ τουριστικό λιμανάκι. Να παρκάρετε το σκάφος σας, είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλο, και να τσιμπήσετε το μεζεδάκι σας σε ένα από τα μαγαζιά, που πιθανόν να είναι ένας ρεβιθοκευτές. Πρέπει να σας ομολογήσω ότι όπου κι αν πήγα στη Σάμο, κανένας δεν μου χάλασε το χατήρι. Βέβαια, μην νομίζετε ότι ζήτησα και τίποτα υπερβολικά πράγματα. Ένα ρεβιθοκευτέ ζήτησα και μου τον υποσχεθήκανε. Ήρθε η ώρα όμως να τον προχωρήσουμε τούτο τον κεφτέ. Ένα βήμα μπροστά. Και θα τον κάνει φιλία. Νέα και όμορφη. Θα κάνουμε ρεβιθοκευτέδες γεμιστούς με γαρίδα, με ούζο και με άρωμα μαστίχα. Τρίβουμε τα ρεβίθια. Τώρα κόβουμε τα κρεμμύδια. Πόσα κρεμμυδάκια θα βάλουμε, φιλιά? Θα βάλουμε 3 κρεμμυδάκια. Τώρα θα βάλουμε και 2 σκελίδες σκόρδο. Ξέρεις πώς μπορεί να την κόψεις πολύ εύκολα αυτή τη σκελίδα? Την βάζεις επάνω, την ξαπλώνεις ήρεμα και προτού αρχίσεις να την κόβεις, της βάζεις κάτι βάρη, τυλώνεις και τώρα πλέον μπορεί να την κόψεις σε μικρά κομματάκια. Θυμάσαι πόσα ρεβίθια έχουμε μουλιάσει? Είναι 300 γραμμάρια ρεβίθια. Ωραία. Βάζουμε το αλατάκι και το πιπεράκι. Αλατάκι και πιπεράκι. Της αρέσουν τα λμυρά. Και εμένα τα πιπεράτα. Θα βάλουμε λίγο εστραγκόν. Αυτό είναι μπούκοβο, αλλά θέλω να προσέξετε. Δεν είναι εκείνο που το τρως και απογειώνεσαι, είναι γλυκό, ήρεμο. Εγώ πάντως το μείγμα το βλέπω λίγο στεγνό. Θα ρίξεις τίποτε μέσα έτσι? Θα προσθέσουμε το νεράκι τώρα. Θα βάλουμε νεράκι.
τώρα βάζουμε το αλεύρι. Μία κουταλιά γερή, καταρχήν. Κι άλλο. Κουταλίτσα το αλευράκι. Δουλεύει, φιλία. Θα βάλουμε και το ούζο με τη μαστίχα. Ναι. Γιατί θα μας το αραιώσει και αυτό το γουλάκι, Ναι. Πέντε λεπτά το αφήσαμε, φιλία, και ήρθε και έγινε κουρκούτι. Νομίζω όμως ότι κάνουμε ένα λάθος. Ξεχάσαμε τον μαϊντανό. Να κόψω λίγο. Φτάνει. Και μετά να κόψουμε τις γαριδούλες. Τις γαριδούλες. Τώρα το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα βάλουμε λίγο λαδάκι για την ώρα που τις τηγανίζουμε να μην μας οφήξει πολύ η ζύμη. Τέλειο αυτό, δεν το ξέρα. Τηγανίσουμε. Ώρα να τηγανίσουμε, ναι. Τηγανίζουμε. Βάζουμε ένα ελαφρύ σπορέλαιο. Φιλία μου, όταν με το καλό έρθει η καλή σου η ώρα και με φωνάξεις, έχω να λέω στον γαμπρό. Να κάναμε τις πιατέλες με τους ρεβιθοκευτέδες. Και με το χαμόγελο στο στόμα αυτή η κοπέλα. Τελειώσαμε. Ωραίοι οι κεφτέδες μας. Αλλά ένας κεφτές που έχει γίνει στο τηγάνι είναι λίγο στεγνός. Θέλει μια σαλτσούλα και εμείς θα σας τη φτιάξουμε. Δεν ξέρω πού την εμπνεύστηκε η φιλία, αλλά έχει ρίζες από τη Μέση Ανατολή. Αδειάζουμε 200 γραμμάρια σουρωτό γιαούρτι σε ένα μπολ. Αρωματίζουμε το γιαούρτι με λίγο κρόκο από την Κοζάνη. 1/4 του γραμμαρίου. Χωρίς πολλά, το γιαούρτι θα πάρει ένα χρώμα που δεν το έχετε ξαναδεί ποτέ. Προσθέτουμε ελάχιστο μέλι. Ταχίνι. 2 κουταλάκια. Και στάζουμε ολίγων λεμονάκι. Τέτοια σάλτσα δεν έχετε ξαναφάει ποτέ σας. Έλα, φιλία μου, έλα να γεμίσουμε τη σαλτσιέρα μας. Φιλία μου, τα έργα σου. Πώς φαίνεται? Καταπληκτικό. Έχω ένα φίλο που γράφει για φαγητό και νομίζω ότι αν το βλέπε θα έγραφε σήμερα: ο ρεβιθοκευτές έκανε μία τσαχπινιά. Ετοιμάστηκε για ένα ταξίδι στο μέλλον. Και επειδή το μέλλον αργεί, πάρτε προς το παρόν τη συνταγή του ρεβιθοκευτέ με γαρίδες. Για το μείγμα χρειάζεστε 300 γραμμάρια ρεβίθια καλά μουλιασμένα, 3 κρεμμύδια ψιλοκομμένα και 2 σκελίδες σκόρδο, 1 κουταλιά της σούπας ξερό εστραγκόν, αλατάκι και πιπεράκι κατά βούληση, μισό νεροπότηρο νερό, περίπου 5 κουταλιές της σούπας αλεύρι, μισό ποτηράκι ούζο αρωματισμένο με μαστίχα, 2 κουταλιές της σούπας μαϊντανός ψιλοκομμένος, 15 μέτριες γαρίδες, 2-3 κουταλιές της σούπας λάδι για τη ζύμη και φυσικά άφθονο σπορέλαιο για το τηγάνισμα. Για τη σάλτσα χρειάζεστε 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 1 πρέζα κρόκο κοζάνης, 1 κουταλίτσα μέλι, 2 κουταλάκια ταχίνι και λίγες σταγόνες λεμόνι. Εδώ στο Πυθαγόριο, στη Σάμο. Έτσι είναι αυτά.
εξελίγωσες. Ready? Okay. Ο αρχαίος θεός που λατρεύτηκε στο Αιγαίο πέλαγος πιο πολύ από όλους ήταν ο Απόλλωνας. Υπάρχουν όμως και εξαιρέσεις, όπως εδώ στη Σάμο, που η κυρίαρχη θεά είναι η Ήρα. Εδώ γεννήθηκε λοιπόν, κάτω από μία λιγαριά, σαν τούτη, τη μικρούλα που είναι πίσω μου. Έτσι λοιπόν φτιάχτηκε το Ηραίο. Τρεις λόγοι υπήρχαν να τιμήσουν τη μεγάλη θεά. Ο ένας είναι ότι γεννήθηκε εδώ. Ο δεύτερος ότι εδώ βρέθηκε το ξώανό της, αχυροποίητο, είχε πέσει από τον ουρανό. Και ο τρίτος και καλύτερος ήταν ότι εδώ παντρεύτηκε με το Θεό των Θεών, το Δία. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησαν τα βάσανά της. Είναι ένας παράξενος χώρος το Ηραίο. Δεν είναι μόνο ένας ναός που υπήρχε, αλλά ολόκληρο ιερατικό συγκρότημα. Με σπίτια, με παράσπιτα, και δεν υπήρξε ένας ναός, αλλά ο ένας ναός διαδέχεται τον άλλο. Ο λαμπρότερος όλων είναι εδώ πίσω που στέκει η κολόνα. Σκεφτείτε ότι είχε 155 κολόνες τέτοιου τύπου. Σώζεται όχι μία, μα μισή, διότι το ύψος της κανονικής κολόνας ήταν διπλάσιο από αυτό που βλέπετε. Σκεφτείτε τι ναός θα ήτανε. Αφού όταν τον είδε ο Ηρόδοτος είπε ότι είναι ο μεγαλύτερος ναός που έχει δει ποτέ στη ζωή του. Βέβαια τα χρόνια περάσανε μέχρι που ήρθε η πλήρης εγκατάλειψη. Σε όλη αυτή την επιφάνεια του Ηραίου δεν θα βρείτε πια εντυπωσιακά κομμάτια από την αρχαιότητα, εκτός από ένα, το Σύνταγμα του Γενελαίου. Τώρα υπάρχουν 4 αγάλματα, 2 κόρες, ο μπαμπάς και η μαμά. Τα παλιά τα χρόνια ήταν άλλα 2 αγάλματα, ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι, τα αδερφάκια δηλαδή. Το αγοράκι και το κοριτσάκι που λείπουν έχουν πάει μετανάστες, ο ένας στο Βερολίνο, στο μουσείο φυσικά, και οι άλλοι στο Λούβρο, πάλι στο μουσείο. Θέλω να προσέξετε καλά. Με το δεξί χέρι έχουν πιάσει το χιτώνα και τον έχουν ανασηκώσει. Ο μπαμπάς πάλι, παχουλό τον βλέπω έτσι, καλοθρεμένο, έφυγε το κεφαλάκι του και η μαμά με μεγάλη σοβαρότητα καθισμένη στην πολυθρόνα της. Και ανάμεσα σε αυτά τα κτίρια που υπάρχουν θα βρείτε και τις ρωμαϊκές θέρμες. Κάτι σαν αυτό που λέμε σήμερα σπα. Είχανε πατώματα με ψηφιδωτά. Εδώ ήτανε κάποτε ένα ζεστό δωμάτιο. Βλέπετε αυτά τα κολονάκια που είναι σκόρπια τώρα? Παλιά ήταν πολλά και γέμιζαν όλη τούτη την επιφάνεια. Πάνω τους ήταν το πάτωμα. Ερχόντουσαν λοιπόν εδώ οι δούλοι, βάζανε φωτιές και ζέστενε όλο το δωμάτιο. Καθόντουσαν οι Ρωμαίοι αρχόντιοι εδώ και υδροκοπάγανε. Βέβαια, οι πολυτέλειες κάποια στιγμή τελειώσανε και ήρθαν τα πρώτα χριστιανικά χρόνια. Την πισίνα την κάνανε βαφτιστήριο. Και εκεί στις Κόγχες φτιάξανε μια εκκλησία. Δεν υπάρχει σήμερα, ούτε έχουμε στοιχεία για αυτή.
Αυτό που μένει είναι οι παλιές θέρμες. Μεταξύ μας, αν ήθελες, μπορούσες να πεταχτείς και μέχρι τη θάλασσα για ένα αλμυρό μπανάκι. Από το σημερινό Πυθαγόριο μέχρι το Ηραίο ήταν η αρχαία Σάμος. Ελάτε να πάμε πίσω περίπου 2.500 χρόνια. Εδώ τύραννος ήταν ο Πολυκράτης. Αυτός λοιπόν με το ζόρι είχε ανέβει στην εξουσία. Πλην όμως για να αφήσει μια καλή εικόνα για το όνομά του έκανε και μερικά έργα. Ένα από αυτά ήταν η ίδρυυση της αρχαίας Σάμου. Έλα όμως που νεράκι δεν υπήρχε εδώ γύρω, παρά μόνο πέρα από το βουνό που ήταν μπροστά, φώναξε ένα μηχανικό που τον λέγανε Ευπαλίνο. Του είπε, μεγάλε, εδώ από πίσω έχει νερό. Πώς θα το φέρουμε στη Σάμο? Ανοίξουμε μία σύραγγα. Σύραγγα εμείς, 500 χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού? Ναι. Ήρθε λοιπόν ο Ευπαλίνος και μέτρησε το βουνό. Μέτρησε τα ύψη, μέτρησε τα πλάτη, τα μήκη. Πώς τα έκανε όλα αυτά ο Θεός και η ψυχή του. Και για να συντομεύσει το χρόνο ανοίγματος του ορίγματος, είπε, θα ξεκινήσουμε η μισή από εδώ και η άλλη μισή από την άλλη μεριά. Και κάπου στη μέση θα συναντηθούμε. Και το όντι, κυρίες και κύριοι, έγινε αυτό. Μία συνάντηση που σήμερα ακόμα, εάν γίνει, θεωρείται ένα μικρό θαύμα. Να είμαι λοιπόν κι εγώ στην τρομερή είσοδο του ορίγματος. Εδώ είμαστε στη νότια πύλη. Η βόρεια πύλη που είναι από την άλλη μεριά είναι 1036 μέτρα απόσταση. Εδώ έχω ένα καταπληκτικό σχεδιάγραμμα, το οποίο εάν το δείτε θα τρελαθείτε. Προς στιγμή το αρχικό σχέδιο προβλεπόταν να είναι το τούνελ στην ευθεία. Βέβαια τα μέσα ήταν πενιχρά και γίνανε κάποιες λοξοδρομήσεις, πολύ ελαφριές. Τελικά ξαναήρθανε στην ευθεία τους και συναντηθήκανε ακριβώς εδώ. Για να συναντηθούν όμως, κυρίες και κύριοι, τους βοήθησε και το αυτί. Οι μεν χτυπάγανε τους κασμάδες, οι δε ακούγανε τους κασμάδες και οδηγούν το έτσι μέχρι να συναντηθούν. Τελικά ο Πολυκράτης τα κατάφερε να μείνει το όνομά του μέχρι σήμερα, χρησιμοποιώντας τον Ευπαλίνο ως μηχανικό. Και εμείς σήμερα, 2.500 χρόνια μετά, έχουμε να μιλάμε για ένα τεχνολογικό επίτευγμα που ακόμα και στις μέρες μας φαντάζει ακατόρθωτο. Και αν ο Ευπαλίνος έσκαψε δύσκολα το ρήγμά του, η Παναγιά βρήκε έτοιμη τη σπηλιά της. Παναγιά η Σπηλιανή, σχεδόν δίπλα στο ρήγμα. Δροσίζεται η Παναγιά, δροσίζεσαι κι εσύ μέσα στη σπηλιά της. Και όταν βγεις στο φως, πέτρινα γεράκια σε παρατηρούν από τις κεραμοσκεπές ενός μακρινού χωριού. Ανέβηκα μέχρι τον Παγόνδα. Από την νότια μεριά της Σάμου. Ωραίο χωριό, καταπράσινο, δροσερό. Άραξα στην πλατεία και μου φέρανε τηγανίτες με τυρί. Σ' άλλα μέρη, λέει, τα λένε κατημέρια. Σκέπτομαι να χωθώ σε καμιά αυλή, να ζητήσω την άδεια από κάποιον νοικοκύρη,
να τα δούμε πώς γίνονται τούτα τα κατημέρια. Μας καλοδέχτηκε ένα αρχοντόσπιτο. Και πάνω που πήγαινα να ονειροπολίσω, να σου και ο Γιώργος από τα Μέγαρα. Ο Γιώργος από τα Μέγαρα σας έφερε πουλάκια. Πουλάκια μικρά και μεγάλα. Εμείς έχουμε πουλάκια, δεν θα πάρουμε. Και τη Μάρθα που έχουμε εδώ, την έχουμε για κατημέρια. Κατημέρια ανεβατά. Τώρα πώς γίνεται τα κατημέρια να είναι και ανεβατά, θα το δούμε εντός ολίγου. Για να κάνουμε τη ζύμη. Θα βάλουμε τη μαγιά και 4 φιτζανάκια χλιαρό νερό. Και βάζουμε λίγη ζάχαρη. Να χτυπήσουμε και ένα αυγό. Και τώρα βάζουμε το αλεύρι μας. Σταρένιο μου φαίνεται, Είναι μισό άσπρο, μισό σταρένιο. Α, μάλιστα. Θα βάλουμε 2 φιτζανάκια του καφέ λάδι. Θα βάλουμε και αλάτι. Έτσι γίνεται όταν βάζεις λαδάκι, την τρίβεις στη ζύμη, δεν τη ζυμώνεις. Πότε τα φτιάχνατε αυτά εδώ πέρα έτσι τα παλιά τα χρόνια, στις γιορτές? Ήτανε κέρασμα δηλαδή? Ήτανε γλυκό το πρόχειρο έτσι? Ήτανε το πρόχειρο γλυκό του σπιτιού και το πολύ αγαπημένο των παιδιών. Τα κατημέρια τα ανεβατά τα φτιάχνανε συνήθως όταν ζυμώνανε. Δηλαδή κάθε Σάββατο που βάζανε ζύμωμα οι γυναίκες, ένα μεγάλο κομμάτι από τη ζύμη το κρατάγανε. Γι' αυτό τα λέμε ανεβατά, γιατί ανεβαίνανε με το προζύμι το ξινό. Και ήταν το καλό φαγητό. Ωραία τρίφτηκε. Τρίφτηκε μια χαρά και τώρα θα του βάλουμε τη μαγιά που έχουμε έτοιμη, το χλιαρό νερό. Πριν όμως θα βάλουμε το αυγό μέσα στη μαγιά. Σφιχτή ζύμη, Ναι. Ξέρετε, έχει φέρει όλη την πρίκα της η Μάρθα. Κοιτάξτε, αυτό το καλαμάκι είναι το μπλαστράκι της. Το βλέπετε αυτό το καταπληκτικό κουταλάκι, το οποίο είναι φαγωμένο. Αυτό ήταν της γιαγιάς της. Προγιαγιάς μου. Α, της προγιαγιάς. Κάποιος λιμασμένος, μία φορά, έφαγε και το μισό κουταλάκι. Θα το αφήσουμε να φουσκώσει. Ναι, θα το ζυμώσουμε καλά-καλά για να πάρει τη ζεστασιά του χεριού η ζύμη και με το χλιαρό νερό. Άκου, ωραίο πράγμα. Να πάρει τη ζεστασιά του χεριού η ζύμη. Πολύ γλυκό. Άλλο πράγμα να ζυμώνεις με καταναγκασμό και άλλο από κέφι. Η ζύμη πρέπει να είναι τόσο αφράτη σαν μωράκι. Βάλε και την πάνα του. Θα το αφήσουμε να κάνει νάνι, να φουσκώσει το μωράκι και μετά θα του ξηγηθούμε κλέφτικα. Να ξεφασκιώσουμε. Να ξεφασκιώσουμε. Έχει περάσει η ώρα. Τέλεια. Θέλει ένα μικρό ξεφούσκωμα. Έχει μια διαδικασία. Μην νομίζετε ότι ανοίγουμε ένα φυλάρι και το τηγανίζουμε. Προσέξτε, το κάνει φραντζολίτσα σιγά σιγά. Και το χωρίζουμε Σαν να κάνουμε παξιμάδι. σαν να κάνουμε παξιμάδι. Παίρνουμε ένα κομματάκι και το απλώνουμε κορδόνι. Και εδώ είναι το μαστιχόλαδο. Είναι τριμμένη μαστίχα μέσα σε ελαιόλαδο. Έτσι όπως είναι μπαλάκια θα τα τηγανίσουμε. Όχι, θα τα ανοίξουμε φύλλο. Αυτά γίνονται μεγάλα γιατί ουσιαστικά ήταν γεύμα. Με 2 τέτοια και με τυρί μπόλικο από πάνω. Με 2 τέτοια τη βγάζανε. Βέβαια. Οικονομικοί άνθρωποι. Επειδή είχε το λάδι κυρίλια μέσα και βάλαμε και το μαστιχόλαδο, δεν χρειάζεται αλεύρι. Δεν κολλάει καθόλου. Τα ανοίξαμε τα κατημέρια. Πρέπει να τα τηγανίσουμε τώρα. Και ξεκινάμε. Βάζουμε λαδάκι. Βασική προϋπόθεση για να τηγανιστούν καλά τα κατημέρια είναι το μπόλικο λάδι. Ήρθε η ώρα η καλή και το λάδι. Το ανοίγουμε και τρυπούλα στη μέση.
Καμιά φορά τα πρώτα, όταν δεν είναι αρκετά καυτό το λάδι, αρρωσταίνουνε. Προδίζουμε, Ναι. Κάτι μερατζής έγινα. Αυτό δεν το έχει σκεφτεί, να πάμε στην αγορά κάτω, να πάρουμε ένα μαγαζάκι 2x2. Και πάγκο έχω σκεφτεί, κύριε Ηλία. Θα αρέσει. Και πάγκο στα πανηγύρια. Τέρμα το τηγάνισμα. Τα κατημέρια τρώγονται με κάθε δυνατό τρόπο. Με τυράκι τριμμένο, αλλά κυρίως με πετιμέζι από μοσχάτο τη Σάμου. Μεγαλείο. Σας αρέσουν τα κατημέρια? Όταν θα έρθετε στη Σάμου, ψάξτε να βρείτε το μαγαζάκι μου που το έχω μαζί με τη Μάρθα. Κατημέρι με πετιμέζι 1 ευρώ. Το σκέτο δωρεάν. Εδώ βρήκαμε κατημέρια από ζύμη. Πιο κάτω, κανατάκι από πυλό. Η Σάμος φημίζεται για τα κεραμικά της, πιθανόν από τους αρχαίους χρόνους. Πάντως υπάρχει μία βιοτεχνία στο νησί που ανθεί. Ο Τίμος είναι ένας σύγχρονος κεραμουργός, ο οποίος ασχολείται και με διακοσμητικά κεραμικά αλλά και με χρηστικά. Τώρα στον τροχό του έχει μία ωραία κούπα. Έτσι θα γίνει όταν στεγνώσει και μπει στο φούρνο. Έχει ένα υπέροχο σχήμα, αλλά δεν είναι οποιαδήποτε κούπα. Συνδέεται με τον Πυθαγόρα και λέγεται η κούπα της δικαιοσύνης. Ο Πυθαγόρας ήταν τρομερός άνθρωπος. Του αποδίδονται πράγματα που περνάνε το όριο της αλήθειας και της πραγματικότητας. Λένε ότι μπορούσε να βρίσκεται σε 2 μέρη ταυτοχρόνως. Και λένε ότι ήταν ο εφευρέτης αυτής της κούπας. Αυτή η κούπα λειτουργεί με ένα θαυμαστό τρόπο. Έχει μία γραμμή στο εσωτερικό της και πρέπει όταν τη γεμίζεις με το κρασί σου, τη σούμα σου, το νερό σου, να τη γεμίσεις μέχρι εκεί. Αλλιώς θα βρεθείς μπλεγμένος. Βάζεις νεράκι μέχρι τη γραμμή, στην υγειά σας, και πίνεις. Εάν όμως είσαι πλεονέκτης και θες να ξεχυλήσεις την κούπα σου, δείτε τι συμβαίνει. Όχι μόνο δεν θα πιείς το παραπάνω, αλλά δεν θα πιείς ούτε αυτό που δικαιούσε. Διότι ένα σύστημα με συφόνια αδειάζει την κούπα και την κάνει άσπρο-πάτο. Πώς γίνεται αυτό το θαυμάσιο πράγμα? Ο Τίμος το παιδεύει εκεί. Φτιάχνεις κούπες συφόνια, δεν σε βλέπω να φτιάχνεις. Θα φτιάξουμε τα συφόνια. Πρέπει να κάνουμε και κανένα συμφώνιο. Δείτε την τομή. Εδώ θα δείτε τη γραμμή της υπερχείλησης. Και εδώ από κάτω θα δείτε το σωλήνα που αδειάζει η κούπα. Έτσι λοιπόν εδώ έχει μία τρύπα και εδώ άλλη μία. Εάν υπερχειλήσεις, τότε το νερό θα ανέβει μέχρι εδώ που είναι η υπερχείληση, θα μπει στην τρυπούλα και θα φύγει. Και λόγω του κενού του αέρα δεν θα φύγει μόνο το νερό που περισσεύει, αλλά θα φύγει όλο. Αυτή είναι η δίκαιη κούπα του Πυθαγόρα. Βέβαια, μεταξύ μας, επιτρέψτε μου να σας πω ότι αποκλείεται το ακριβό μυαλό του Πυθαγόρα να ασχολήθηκε με τέτοια παιχνιδάκια. Πιθανότατα παλιοί κεραμιστές πάνω στο μεράκι τους, το κέφι τους, τη γνώση τους φτιάξανε μία σειρά από παιχνίδια κεραμικά σε σχέση με το νερό. Ένα από αυτά είναι και η δίκαιη κούπα. Διαφημίσεις παρακαλώ. Ready?
okay. Περήφανη Σάμος για τα όμορφα δάση της. Πολλοί τη ζήλεψαν αυτή την ομορφιά και ένα χέρι μία νύχτα με ένα σπίρτο την έβαλε τη φωτιά. Κι ήταν ο αέρας ευνοϊκός και άρχισε να καταπίνει το δάσος. Και δεν σταματούσε πουθενά. Ήρθαν κάτι αεροπλάνα κόκκινα και κίτρινα, δεν κάναν τίποτα. Όσα δάκρυα κι αν χύσαν οι σαμιώτες, η φωτιά δεν έσβηνε. Μέχρι να τελειώσει το έργο της. Κάηκε πάνω από τη μισή. Όμως υπάρχει και Θεός. Το καλοκαίρι τελείωσε, το φθινόπωρο μπήκε και οι πρώτες βροχές άρχισαν. Το δάσος καθάρισε. Οι λίγοι σπόροι που είχαν μείνει μέσα στη γη, ζωντανοί ακόμα, με το νεράκι πιάσαν μία τόση δαρίζα και ένα βλασταράκι άλλο τόσο. Και χρόνο με το χρόνο άρχισε το δάσος πάλι να πρασινίζει. Πρώτα οι φτέρες, το πιο αρχαίο φυτό πάνω στη γη. Και μετά τα μικρά πευκάκια. Και σήμερα ακόμα ανάμεσα στα καμένα βλέπετε το δάσος να αναγεννάται. Εις πείσμαν όσων κάψαν το νησί, η Σάμος γίνεται πάλι πράσινη. Άφησα πίσω μου το πεδίο πεσόντων που θύμιζαν τα καμένα. Και κράτησα μέσα μου τις εικόνες του δάσους που ξαναγεννιέται. Ανηφόρησα μέχρι που ανέβηκα εδώ, στον Καρβούνι, στον Άιλιά. Κι όπως απολάμβανα το τοπίο από ψηλά, το μάτι μου πέφτει στον όρμο του Μαραθώκαμπου. Βαρκούλες στη στεριά, βαρκούλες στο νερό. Και δεν είναι μόνο όρμος. Εδώ να πάρεις ευθεία, η μία παραλία είναι δίπλα στην άλλη. Δεν λέω καλές οι παραλίες, αλλά είναι ώρα φαγητού. Γι' αυτό και εμείς θα περιποιηθούμε ένα σαμιώτικο αρνάκι άσπρο και παχύ. Καθοδηγητής μας σε τούτη την υπέροχη συνταγή είναι η Αργυρούλα. Τι θα κάνουμε? Θα γεμίσουμε την πλάτη, την κατσικίσια, με σηκωτάκια. Α, δεν είναι αρνί, είναι κατσικάκι. Όχι, είναι κατσικάκι. Πού να το καταλάβω κι εγώ, έρμος? Με σηκωτάκια, κουκουνάρι, ριζάκι. Ναι. Θα το αρωματίσουμε με στραγκόν, σκηνόπρασο και το μαϊντανό μας φυσικά. Στη Σάμο, σκηνόπρασο, στραγκόν, τέλεια. Να κόψουμε τώρα και τη σηκωταριά μας.
κομμενάκι αν θέλει. Ωραία, να τα κόψουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι το κρυμμυδάκι μας είναι Οκ. Ελαιόλαδο πρέπει να ρίξουμε. Τώρα θα ρίξουμε το κουκουνάρι. Τέλεια. Αυτό είναι σύβραση που λένε και στη Ρόδο. Θα προσθέσουμε τα σηκωτάκια που ψιλοκόψαμε προηγουμένως. Το πάνατο. Αριρό, το σηκωτάκι έχει μόσχο μυρίσει. Επόμενο βήμα. Θα ρίξουμε το ρύζι μας. Α, ωραίο, πολύ κουμπαρές το ρύζι εμένα. Λοιπόν, δεν παίρνεις εσύ την κουτάλα να το ελέγχεις που την ξέρεις την τέχνη καλά. Τι μπορώ εγώ να ετοιμάζω? Μπορούμε να ψιλοκόψουμε το μαϊντανό. Θα ρίξουμε ένα ποτήρι νερό, έτσι ώστε να αφήσουμε το ρύζι να βράσει για λίγα λεπτά. Αυτό το αρνάκι το γεμιστό το τρώτε όποτε να είναι ή το συνδέετε με το Πάσχα? Το συνδέουμε με το Πάσχα. Αλλά τώρα Πάσχα δεν έχουμε, αλλά μην Πάσχα δεν έχουμε, αλλά είναι το παραδοσιακό φαγητό της ΣΑΜ. Οπότε το τιμούμε δεόντως και κάποιες άλλες μέρες που έχουμε επισκέψεις. Μπορούμε να προσθέσουμε και το αλάτι μας και προσθέτουμε μπόλικο πιπέρι. Εστραγκόν. Το τρίβετε με τα δάχτυλα για να βγάλει τα αρώματα. Εδώ τι έχεις? Δεν είναι σκηνόπραση. Σκηνόπραση, τσάιβ. Το λένε αγγλιστή. Μαμά της στη σαλάτα όταν ήταν μικρή, αν δεν έβαζε τσάιβ δεν μπορούσε να φάει. Είχα φάει ξύλο εγώ για το τσάιβ. Και εγώ για το φουαγκρά. Προσθέτουμε το μαϊντανό. Νομίζω ότι η γέμιση ολοκληρώθηκε. Αλλά υπάρχει κι άλλο ένα βήμα. Άκουσα ότι θα κάνουμε και μια σάλτσα. Μόλις γεμίσουμε το κατσικάκι, Ωραία. θα φτιάξουμε τη σάλτσα. Άρα τώρα φέρνουμε πάλι πίσω το κατσικάκι, για να γεμίσουμε. Υπομονή. Εγώ το φέρνω. Αλλά ειλικρινά σου μιλάω, δεν μπορώ να καταλάβω πώς αυτό το ποδαράκι εδώ πέρα θα μπορέσει να γεμίσει με όλη αυτή τη γέμιση που έχουμε. Έχουμε πάρει την πλάτη. Ωραία. Έχουμε ζητήσει από τον κρεοπόλη μας να μας την ανοίξει. Ξεχωρίζει τα παΐδια από το δέρμα. Με αποτέλεσμα να έχουμε μια τσέπη. Θέλεις να αλλάξουμε θέσεις, να σου κρατάω εγώ το αρνί όρθιο, να ανοίξω την τσέπη, να ρίχνεις εσύ μέσα το χρήμα? Ρίξε. Ξεκινάμε. Αδιφάγωση τσέπη. Νομίζω ότι γεμίσαμε την τσέπη αρκετά. Τέλεια είναι, τέλεια. Εάν το αφήσουμε έτσι, ναι, θα φύγει η γέμιση. Μπορεί. Λοιπόν, μία λύση είναι να το ράψουμε. Η άλλη λύση όμως είναι πιο εύκολη. Σουβλάκι. Θα το κάνουμε σουβλάκι. Και βέβαια για να φτουρείς, κυρίες και κύριοι, θα βάλουμε και πατατούλες. Ωραία, τέρμα. Η μπόλια, κυρίες και κύριοι, η σκέπη, η πάνα, είναι το διάφραγμα. Θα βάλουμε μέσα στο μπολ μας το νεράκι. Θα ψηφίσει πέτρινο φούρνο, χρειάζεται νερό. Θα βάλουμε 2 κουταλιές ντομάτα. Θα προσθέσουμε το αλάτι μέσα στη σάλτσα. Το ρίξουμε μέσα. Ναι. Μπλουμ τις έκανες. Θα βάλεις καθόλου λαδάκι? Τώρα θα βάλουμε λαδάκι. Άιτε. Και λίγο βουτυράκι με πιπέρι. Μπόλι, κύριε Γιάννη. Πάμε φούρνο, έχεις ετοιμάσει φούρνο και έτσι? Ο φούρνος είναι έτοιμος. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να το σκεπάσουμε με αλουμινόχαρτο. Άλλο παραδοσιακό υλικό. Πάει το κατσικάκι. 3 ολόκληρες ώρες το κατσικάκι θα είναι στο φούρνο ήρεμο. Η Αργυρούλα θα το παρακολουθεί με επιμονής και εγώ θα προσπαθήσω να κοντρολάρω την πείνα μου.
30 δευτερόλεπτα για να κλείσουν οι 3 ώρες. Και μένα, άμα μου υποσχεθείς κάτι, πρέπει να το κάνεις. Είμαι καλά οργανωμένος και δίπλα στο φούρνο. Η αργυρό δεν φαίνεται. Ή μάλλον φαίνεται. Εδώ είναι και η αργυρό. Θα βγάλουμε το καλαμάκι που λέγαμε πριν. Ναι. Έχει γίνει ένα υπέροχο ριζάκι. Σαν να άνοιξε μια κουρτίνα και βγήκε από κάτω η γέμιση. Κυρίες και κύριοι, απολαύστε το εσείς οπτικά και εμείς θα το πάμε στο τραπέζι μας. Άραγε, τι παίχτηκε μες στο φούρνο για να ψηθεί τόσο τέλεια? Λένε ότι υπάρχει αρχαίος μαθηματικός τύπος που το ορίζει αυτό. Να είναι αλήθεια? Υπήρξε κάποιος 2.500 χρόνια πριν που γεννήθηκε σε τούτο το νησί τη Σάμο και που χωρίς να του τα έχει πει ποτέ κανείς, τα βρήκε όλα. Πυθαγόρας ο Σάμιος, η αρχή όλων οι αριθμοί. Τους μελέτησε καλά τους αριθμούς. Φερρυπίν, το ξέρετε ότι υπάρχουν τριάδες αρμονικών αριθμών? Ας πούμε, ο αριθμός 3, ο αριθμός 4 και ο αριθμός 5. Εάν πολλαπλασιάσετε το 3 επί τον εαυτό του, θα δώσει τον αριθμό 9. Εάν πάλι πολλαπλασιάσετε το 4 επί τον εαυτό του, θα δώσει το 16. Εάν πάλι πολλαπλασιάσετε το 5 επί τον εαυτό του, θα δώσει το 25. Εάν προσθέσετε το 9 και το 16, ισούνται με το 25. Που σημαίνει ότι το άθροισμα των τετραγώνων των δύο πρώτων αριθμών δίνει σαν αποτέλεσμα το τετράγωνο του τρίτου αριθμού. Εάν σε αυτούς τους τρεις αριθμούς προσθέτετε την ίδια ακέραιη μονάδα και στους τρεις ή πολλαπλασιάζετε με μία ακέραια μονάδα, θα βρείτε χιλιάδες, εκατομμύρια, τρισεκατομμύρια τέτοιες αρμονικές ισότητες. Ο Πυθαγόρας τούτη τη μαθηματική ισότητα την έκανε και γεωμετρική. Ένα ορθογώνιο τρίγωνο έχει πάντοτε μία ορθή γωνία και οι δύο κάθετες πλευρές ενώνονται με την υποτείνουσα. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτό το τρίγωνο είναι μια πλατεία και υπάρχουν δύο αδέρφια και έχουν τα τρία οικόπεδα γύρω-γύρω. Τους τα άφησε κληρονομιά ο πατέρας τους. Τετράγωνο αυτό το οικόπεδο, τετράγωνο και αυτό το οικόπεδο. Κάθονται λοιπόν και τσακώνονται πώς θα μοιράσουν τα οικόπεδα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Τα δύο μικρά οικόπεδα που είναι στις κάθετες πλευρές του ορθογωνίου τριγώνου έχουν ακριβώς το ίδιο άθροισμα εμβαδών που έχει το μεγάλο οικόπεδο της υποτείνουσας. Το άθροισμα των τετραγώνων των καθέτων πλευρών ενός ορθογωνίου τριγώνου ισούται με το τετράγωνο της υποτείνουσας. Τέρμα. Υπήρχε πριν τον Πυθαγόρα και θα υπάρχει εις το διηνεκές. Σήμερα όλοι εμείς είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι για τον Πυθαγόρα. Αν ζούσε όμως ο Πυθαγόρας, θα ήταν υπερήφανος για μας. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his child that won't get you into his arms. So if you're looking to find love that you can share, all you gotta do is hold him and kiss him and love him and show him